Νεαρός και πολυτάλαντος, ο Μάριος Χρήστου, από την αμαρτωλή πόλη του Άμστερνταμ, αποκαλύπτει και αποκαλύπτεται στην πρώτη κυπριακή τουριστική ιστοσελίδα www.cyprushighlights.com. Τον Μάριο το συναντήσαμε στην Κύπρο, όπου βρίσκεται αυτή την περίοδο για τις καλοκαιρινές του διακοπές. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση που μου έχετε κάνει, πραγματικά είναι τιμή μου. Είμαι ο Μάριος, είμαι 22 ετών, είμαι στο Άμστερνταμ για δουλειά, είμαι από τη Λεμεσό και συγκεκριμένα από το Ζαγάκι και είμαι απόφοιτος του Λυκείου Αγίου Σπυρίδων. Αληθεύει ότι διατέλεσες πρόεδρος του Μαθητικού Συμβουλίου του σχολείου? Ναι, ήμουν πρόεδρος το 2018-19. Όπως είναι καθήκον και υποχρέωσή μας, έτσι έκανα και εγώ στρατιωτική μου θητεία, αρχικά στο πυροβολικό και στη συνέχεια στην αεροπορία. Η κομμωτική είναι μια αγάπη που δεν την εγνώριζα μέχρι τα 18-19 μου χρόνια. Άρχισα να κουρεύω στο στρατό έτσι για την πλάκα και στη συνέχεια με τον καιρό κατάλαβα ότι ήταν αυτό που ήθελα όντως να ακολουθήσω και έτσι μόλις τελείωσα το στρατό αποφάσισα ότι θέλω να ξεκινήσω τη σχολή μου. Μόλις τελείωσα τη σχολή μου, αρχικά δούλεψα για 6 μήνες σε έναν πολύ καλό μπαρπέρικο στην Κύπρο. Στη συνέχεια ήθελα να δώσω νέες προκλήσεις στον εαυτό μου και τον περασμένο Φλεβάρι αποφάσισα ότι ήθελα να πάω Άμστερνταμ. Εκεί σπούδαζε ένας πολύ καλός μου φίλος και αδερφός, βοήθησε με να προσαρμοστώ για μέ, αλλά και να βρω μια πολλά καλή δουλειά. Άξιο αναφοράς είναι ότι ο Μάριος σε σύντομο χρονικό διάστημα κατάφερε να ξεδιπλώσει αλλά και να αναδείξει το ταλέντο του στην Ολλανδική πρωτεύουσα. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα ιδιοκτήτης ενός μπαρμπέρικου στο κέντρο του Λονδίνου να του προτείνει να μετακομίσει στο Λονδίνο για να εργαστεί στην επιχείρησή του. Μόλις μου ήρθε η πρόταση για το Λονδίνο, αρχικά δεν το πίστευκα. Ήμουν πολλά συγκινημένος και δεν ήξερα πώς να το αντιμετωπίσω. Το πρώτο πράγμα που είχα κάνει ήταν να πιω τηλέφωνο την οικογένεια μου να τους το πω. Εννοείται χαρήκαν πάρα πολλά με εμένα. Εννοείται ότι πήρα πολλά ενθαρρυντικά μηνύματα και νιώθω ότι ήταν η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Η αλήθεια είχα δώσει υποσχέσεις στον εαυτό μου ότι θέλω να γίνω καλύτερος στον τομέα μου και έτσι να κάνω ό,τι περνά από χέρι μου να το πετύχω. Στόχος μου για τώρα είναι να εξελίσσομαι πρώτα απ' όλα σαν άνθρωπος και ύστερα στο επαγγελματικό μου κομμάτι. Παράλληλα με τις σπουδές του, ο Μάριος εργαζόταν σε επιχείρηση στη Λεμεσό όπου προσέφερε υπηρεσίες ναργιλέ. Ο Μάριος στο Άμστερνταμ γεμίζει το χρόνο του με πράγματα που τον ευχαριστούν και τον γεμίζουν, όπως γυμναστήριο, ποδηλασία και καλό ναργιλέ, όπως αναφέρει. Αυτοί οι πρώτοι 5-6 μήνες είναι οι πιο παραγωγικοί αλλά και οι πιο σημαντικοί μήνες της ζωής μου. Εννοείται μου λείπει η οικογένεια μου αλλά και οι φίλοι μου. Είχα τους δώσει υπόσχεση ότι θα τα καταφέρω και έτσι θα κάνω. Πρόσφατα, ιδιοκτήτης εταιρείας ανδρικής ένδυσης πρότεινε στο Μάριο να συνεργαστούν με φωτογραφίσεις για προώθηση και προβολή της νέας κολεξιόν της επιχείρησής του. Ο Μάριος άρπαξε την ευκαιρία και οφείλουμε να παραδεχτούμε πως το αποτέλεσμα είναι άκρως εντυπωσιακό. Η ευκαιρία με τις φωτογραφίσεις ήταν κάτι πολλά καλό για μένα, επειδή εκτός του ότι είναι ένα έξτρα εισόδημα, είναι κάτι που μου αρέσει και εννοείται ότι με βοηθά στον τρόπο ένδυσης μου και να κάνω αυτά που θέλω. Ένα πράγμα που υπενθυμίζω καθημερινά στον εαυτό μου είναι ότι πρέπει να είμαστε ευγνώμων πάντα στην οικογένειά μας. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον πατέρα μου περισσότερο επειδή ήταν, είναι και θα είναι ο πιο σημαντικός άνθρωπος της ζωής μου. Τώρα οι συμβουλές που έχω να δώσω είναι ότι πρέπει να πιστεύουμε στον εαυτό μας εμείς πρώτα. Δεν πρέπει να τα παρατάμε ποτέ, να είμαστε focus πάντα σε αυτό που κάνουμε και ότι ο κόσμος μας τώρα θα το αμυνθεί στη συνέχεια.